Αναρωτηθήκατε ποτέ τι πραγματικά ξεχωρίζει έναν μέσο επενδυτή από έναν κορυφαίο? Είναι μήπως η τύχη, οι δεξιότητες ή μήπως τα εργαλεία που χρησιμοποιεί? Ένα από τα πιο δημοφιλή εργαλεία στον κόσμο των επενδύσεων είναι η πλατφόρμα Interactive Brokers. Αν θέλεις να ανεβάσεις επίπεδο στις επενδύσεις σου, τότε αξίζει να τη γνωρίσεις καλύτερα. Στο βίντεο παρουσιάζεται πώς λειτουργεί η πλατφόρμα, τι την κάνει να ξεχωρίζει σε σχέση με άλλες και αν τελικά ταιριάζει στο δικό σου στυλ επένδυσης. Μοιράζομαι προσωπικές εμπειρίες και εντυπώσεις από τη χρήση της πλατφόρμας χωρίς να δίνω επενδυτικές συμβουλές, αλλά με στόχο να προσφέρω μια καθαρή εικόνα για το τι μπορεί να περιμένει κάποιος από αυτήν. Θα δούμε βασικά ζητήματα που ενδιαφέρουν κάθε επενδυτή, όπως το επίπεδο ασφάλειας και προστασίας των κεφαλαίων, η ανταγωνιστικότητα των προμηθειών και των spreads, καθώς και η ποικιλία των αγορών που προσφέρονται ώστε να καλύψουν διαφορετικά επενδυτικά στυλ. Πρόκειται για μια συνολική αξιολόγηση που απαντά στο ερώτημα αν η φήμη της εταιρείας ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα. Ας δούμε αρχικά γιατί η Interactive Brokers ξεχωρίζει και κάνει τόσο θόρυβο στον επενδυτικό κόσμο. Στην πλατφόρμα μπορείς να επενδύσεις σχεδόν στα πάντα, από μετοχές, option, forex, futures μέχρι και crypto. Και δεν περιορίζεται μόνο στις αγορές των ΗΠΑ. Μιλάμε για πρόσβαση σε πάνω από 150 αγορές παγκοσμίως, ιδανικό για όσους θέλουν να διαφοροποιήσουν το χαρτοφυλάκιό τους χωρίς να ανοίγουν πολλούς λογαριασμούς. Επιπλέον, τα χαμηλά επιτόκια margin που προσφέρει κάνουν τη μόχλευση πιο προσιτή, αλλά θυμηθείτε πως η μόχλευση χωρίς έλεγχο ενέχει άπειρο ρίσκο. Αν πάλι προτιμάς να είσαι αυτοδίδακτος, η πλατφόρμα διαθέτει πλούσια βάση γνώσεων, βίντεο με tutorials, webinars και οδηγούς για αρχάριους χρήστες. Επίσης, προσφέρει έναν δωρεάν λογαριασμό προσομοίωσης με υπόλοιπο $1.000.000, τον οποίο οι χρήστες μπορούν να χρησιμοποιήσουν σε όλες τις πλατφόρμες και μόλις κάποιος εξοικειωθεί με τον δοκιμαστικό λογαριασμό, μπορεί εύκολα να μεταβεί σε έναν πραγματικό. Συνολικά, πρόκειται για μια πλατφόρμα σχεδιασμένη για επενδυτές όλων των επιπέδων, με ισχυρά εργαλεία και στήριξη που νομίζω σε καλύπτει πλήρως. Ας ρίξουμε μια ματιά στις πλατφόρμες της εταιρείας και τι προσφέρει η καθεμία. Η Interactive Brokers διαθέτει πολλές δικές της πλατφόρμες για διαφορετικά επίπεδα εμπειρίας. Το Trader Workstation είναι η κύρια πλατφόρμα desktop και απευθύνεται σε ενδιάμεσους και προχωρημένους επενδυτές. Είναι αρκετά πολύπλοκη στη χρήση, αλλά προσφέρει εργαλεία για πολλαπλές στρατηγικές, πλήρως παραμετροποιήσιμα. Η τυπική διάταξη περιλαμβάνει 6 βασικά παράθυρα. Στο Order Entry μπορείς να τοποθετήσεις εντολές αγοράς ή πώλησης, να ορίσεις ποσότητα, τύπο εντολής και χρονικές συνθήκες εκτέλεσης. Στο Details βλέπεις λεπτομέρειες για το εργαλείο που σε ενδιαφέρει, όπως τιμές bid και ask, υψηλό και χαμηλό ημέρας. Δίπλα μπορείς να δεις το γράφημα του συγκεκριμένου εργαλείου και να χρησιμοποιήσεις πλήθος τεχνικών δικτών και εργαλείων σχεδίασης. Το παράθυρο Activity σε βοηθάει να παρακολουθείς ανοιχτές εντολές, ιστορικό συναλλαγών και παρέχει συνοπτικά στοιχεία για την απόδοσή σου. Από το Monitor Panel βλέπεις το χαρτοφυλάκιό σου, το Live P&L, προδιαμορφωμένες ή δικές σου watchlists και τα αποτελέσματα διάφορων αναζητήσεων όπως οι top movers της ΗΠΑ. Τέλος, το New Panel εμφανίζει τις τελευταίες ειδήσεις από πηγές όπως το Reuters, ώστε να είσαι πάντα ενημερωμένος για ό,τι επηρεάζει τις αγορές. Μια νέα πλατφόρμα desktop που παρέχει η εταιρεία έχει πιο απλοποιημένη διεπαφή, καθιστώντας την κατάλληλη για αρχάριους. Διαθέτει ενσωματωμένους market scanners και χρήσιμα θεμελιώδη δεδομένα που μπορούν να δώσουν πλεονέκτημα σε επενδυτές που κάνουν μακροπρόθεσμες επενδύσεις. Και οι δύο πλατφόρμες προσφέρουν πρόσβαση σε εκατομμύρια διαπραγματεύσιμα προϊόντα. Το Client Portal τώρα προσφέρει μια εύχρηστη web διαεπαφή για την τοποθέτηση και διαχείριση εντολών, αλλά δεν έχει δυνατότητες γραφημάτων. Οι εφαρμογές για κινητά, mobile και global trader, παρότι δεν προσφέρουν μεγάλη παραμετροποίηση, διαθέτουν την ευελιξία που χρειάζεται ένας χρήστης από κινητό με εξελιγμένα γραφήματα και πρόσβαση σε κορυφαίες αναλύσεις. Όσον αφορά τώρα τα έξοδα και τις προμήθειες, η Interactive Brokers έχει φήμη για εξαιρετικά ανταγωνιστικές χρεώσεις και στην πραγματικότητα ανταποκρίνεται πλήρως στις προσδοκίες. Προσφέρει 3 κύρια προγράμματα τιμολόγησης. Το Fixed Rate, όπου προσφέρει προμήθεια σταθερού επιτοκίου αναμετοχή ή ως ποσοστό της αξίας συναλλαγών και περιλαμβάνει όλα τα εξωτερικά κόστη. Το Tiered πακέτο, όπου παρέχει χαμηλότερα ποσοστά προμηθειών που μειώνονται καθώς αυξάνεται ο μηνιαίος όγκος συναλλαγών, ενώ τα εξωτερικά κόστη εδώ μετακυλίονται στο πελάτη. Το Lite πακέτο είναι διαθέσιμο σε επιλέξιμους πελάτες, με απεριόριστες συναλλαγές χωρίς προμήθεια, σε μετοχές και ETF εισηγμένα σε χρηματιστήρια των ΗΠΑ.
Οι πελάτες μπορούν να επιλέξουν μεταξύ σταθερής και κλιμακωτής τιμολόγησης για διάφορες κατηγορίες περιουσιακών στοιχείων. Η δομή τιμολόγησης μπορεί να αλλάξει μέσω του πόρταλ, μεταβαίνοντας στις ρυθμίσεις, διαμόρφωση λογαριασμού και πρόγραμμα τιμολόγησης. Γενικά, αν και χρεώνει προμήθεια ανασυναλλαγή, αυτή είναι μία από τις χαμηλότερες της αγοράς, καθιστώντας την πλατφόρμα εξαιρετικά ανταγωνιστική σε όλες τις κατηγορίες περιουσιακών στοιχείων, ειδικά αν κάνει συχνό trading. Ας δούμε τώρα ένα παράδειγμα προμήθειας για αγορά αμερικανικών μετοχών. Για κατοίκους Ευρώπης όπως εμείς, η Interactive Brokers προσφέρει δύο βασικά μοντέλα προμήθειας. Το Pro Tiered, όπου έχει ελάχιστη προμήθεια $0,35 ανά εντολή, και το Pro Fixed, όπου έχει ελάχιστο $1 ανά εντολή. Το πρόγραμμα Lite με μηδενική προμήθεια δεν είναι διαθέσιμο στην Ευρώπη και αφορά μόνο κατοίκους ΗΠΑ. Επίσης, η αυτόματη μετατροπή από ευρώ σε δολάριο κοστίζει περίπου 0,03% του ποσού της συναλλαγής. Έτσι, αν υποθέσουμε ότι αγοράζεις αμερικανικές μετοχές συνολικής αξίας περίπου $10,000, το συνολικό κόστος θα είναι περίπου 3,3 ευρώ. Αυτό είναι βέβαια μόνο μια ενδεικτική εκτίμηση, καθώς το κόστος εξαρτάται από τον αριθμό των μετοχών, το πακέτο τιμολόγησης και τυχόν πρόσθετες χρεώσεις. Η επιλογή Tiered είναι τις περισσότερες φορές το πιο συμφέρον πακέτο για έναν μέσο επενδυτή κάτοικο Ευρώπης. Τώρα, για αγορά ευρωπαϊκών μετοχών ή ETFs, η Interactive Brokers προσφέρει πάλι δύο βασικά μοντέλα προμήθειας. Στο ίδιο παράδειγμα, αν υποθέσουμε ότι επενδύουμε 10.000 ευρώ σε ευρωπαϊκές μετοχές ή ETFs, τότε το συνολικό κόστος θα ήταν 5 ευρώ και για τα δύο πακέτα. Όσον αφορά τα αρνητικά τώρα, τα προγράμματα προμηθειών μπορεί να είναι περίπλοκα. Η Interactive Brokers έχει χαμηλές προμήθειες για τους επενδυτές με μεγάλο όγκο συναλλαγών. Σε αντίθεση με πολλές χρηματιστηριακές εταιρείες με απλή τιμολόγηση, η Interactive Brokers μειώνει τα ποσοστά προμηθειών στην κλιμακωτή τιμολόγηση με βάση το μηνιαίο όγκο συναλλαγών. Αυτό μπορεί να δυσκολέψει τους επενδυτές να προβλέψουν το κόστος συναλλαγών τους. Επιπλέον, μερικά εργαλεία δεδομένων και έρευνας έχουν συνδρομητικό κόστος. Τέλος, υπάρχει μια δωρεάν ανάληψη κάθε μήνα. Οι επιπλέον αναλήψεις εντός του ίδιου μήνα επιβαρύνονται με μια μικρή χρέωση, ανάλογα με το νόμισμα και την επιλεγμένη μέθοδο ανάληψης. Δεν ξέρω, πείτε μου στα σχόλια αν κάποιος από εσάς χρειάζεται παραπάνω από μια ανάληψη το μήνα. Συνολικά, η Interactive Brokers είναι πολύ λογική στις χρεώσεις της, ειδικά αν τη συγκρίνεις με άλλους brokers που χρεώνουν πολύ περισσότερο για αντίστοιχες υπηρεσίες. Η πλατφόρμα παρέχει πρόσβαση σε πάνω από 150 αγορές σε 34 χώρες και σε 27 νομίσματα, καλύπτοντας πάνω από 8 εκατομμύρια εργαλεία. Επιπλέον, οι περισσότεροι χρήστες μπορούν να επενδύσουν σε πραγματικές μετοχές από σχεδόν κάθε χώρα με ανοιχτή χρηματιστηριακή αγορά, καθώς και σε πραγματικά futures και options απευθείας στις αντίστοιχες αγορές. Για τους πιο προχωρημένους επενδυτές υπάρχουν εκατομμύρια δομημένα προϊόντα όπως κυβερνητικά και εταιρικά ομόλογα που καλύπτουν παγκόσμιες αγορές. Συνολικά, η γκάμα των διαπραγματεύσιμων εργαλείων είναι πολύ καλύτερη από τον μέσο όρο της αγοράς. Όταν επιλέγεις έναν broker, η ασφάλεια πρέπει να είναι πάντα προτεραιότητα. Ας ρίξουμε μια πιο προσεκτική ματιά στο πόσο καλά προστατεύει η Interactive Brokers τα χρήματά σου. Η εταιρεία είναι δημοσίως εισηγμένη στο Nasdaq και διαθέτει άδειες από κορυφαίους ρυθμιστικούς φορείς, όπως το Ηνωμένο Βασίλειο, στην Αυστραλία, στον Καναδά και στη ΣΥΠΑ. Τι σημαίνει όμως αυτό πρακτικά για σένα? Όλες οι εταιρείες της Interactive Brokers τηρούν τα κεφάλαια των πελατών σε ξεχωριστούς λογαριασμούς, που σημαίνει ότι τα χρήματά σου είναι πάντα διαθέσιμα και δεν αναμειγνύονται με τα χρήματα της εταιρείας. Παρέχει επίσης πρόσβαση σε σχέδια αποζημίωσης επενδυτών, προστατεύοντας έτσι τα χρήματά σου ακόμα κι αν ο broker χρεοκοπήσει. Με πάνω από 45 χρόνια εμπειρίας και περιουσιακά στοιχεία υποδιαχείριση που υπολογίζονται άνω των 600 δισεκατομμυρίων δολαρίων, η Interactive Brokers έχει αποδείξει ότι είναι σταθερή και ασφαλής πλατφόρμα. Ας κάνουμε τώρα μια ανασκόπηση των πλεονεκτημάτων και μειονεκτημάτων της πλατφόρμας για να δούμε αν είναι η σωστή επιλογή για εσένα. Στα πλεονεκτήματα ξεχωρίζουμε κυρίως την παγκόσμια πρόσβαση που προσφέρει σε ό,τι χρηματιστηριακό προϊόν φανταστείς. Οι χαμηλές προμήθειες είναι επίσης ένα μεγάλο θετικό, ειδικά για ενεργούς επενδυτές που παρακολουθούν στενά τα κόστη τους. Τα προηγμένα εργαλεία trading είναι ιδανικά για όσους αγαπούν τα δεδομένα και τις αναλύσεις. Ένα πραγματικό όνειρο για κάθε αναλυτή. Στα μειονεκτήματα υπάρχει σίγουρα η πολυπλοκότητα. Η κύρια πλατφόρμα μπορεί να είναι πανίσχυρη, αλλά για αρχάριους φαίνεται εκφοβιστική, καθώς δεν είναι καθόλου εύκολη στη χρήση στην αρχή. Μπορεί να νιώσεις ότι μαθαίνεις μια νέα γλώσσα. Την υποστήριξη πελατών τώρα, αν και υπάρχουν πολλές διαθέσιμες επιλογές, κάποιες φορές η ανταπόκριση αργεί.
Ωστόσο, στα mail που έχω στείλει προσωπικά δεν υπήρξε ποτέ αναπάντητο ερώτημα. Τέλος, για τους πιο casual επενδυτές, τα πολύ προηγμένα εργαλεία ανάλυσης μπορεί να φαίνονται υπερβολικά και να είναι για αυτούς περιττά. Η καλή είδηση είναι ότι η πλατφόρμα ισορροπεί με πιο απλά εργαλεία, ώστε να μην χρειάζεται να μπεις κατευθείαν στα βαθιά. Στο τέλος της ημέρας, όλα εξαρτώνται από το τι ψάχνεις. Αν θες χαμηλό κόστος, παγκόσμια πρόσβαση και προηγμένα εργαλεία, οι Interactive Brokers είναι μια δυνατή επιλογή. Αν όμως είσαι νέος στις επενδύσεις ή χρειάζεσαι συνεχή καθοδήγηση, ίσως να υπάρχουν και καλύτερες λύσεις για σένα. Τελικά όμως, είναι οι Interactive Brokers η κατάλληλη πλατφόρμα για σένα? Η απάντηση εξαρτάται από το προφίλ σου. Αν είσαι αρχάριος και απλά θέλεις να αγοράσεις και να κρατήσεις μετοχές ή ETFs, τα προηγμένα εργαλεία μπορεί να σου φανούν λίγο περίπλοκα. Ωστόσο, η εφαρμογή για κινητά μπορεί να είναι ιδανική για εσένα, καθώς προσφέρει μια πιο απλή και εύχρηστη εμπειρία. Η πλατφόρμα έχει λανσάρει εφαρμογές για νέους επενδυτές και προσφέρει εκπαιδευτικό υλικό, όπως περισσότερα από 65 μαθήματα στη Traders Academy. Αν όμως είσαι τύπος που θέλει όλα τα εργαλεία trading στη διάθεσή του ή θέλεις να επενδύσεις σε διεθνείς αγορές, οι Interactive Brokers είναι χωρίς αμφιβολία μία από τις καλύτερες πλατφόρμες εκεί έξω. Είναι ισχυρή, ευέλικτη και φτιαγμένη για όσους παίρνουν σοβαρά τις επενδύσεις. Η πλατφόρμα απευθύνεται κυρίως σε ενδιάμεσους και προχωρημένους επενδυτές, καθώς και σε διαχειριστές χαρτοφυλακίων που ψάχνουν πρόσβαση σε μια μεγάλη γκάμα αγορών για διαφοροποίηση των επενδύσεών τους. Έτσι, συνοπτικά, οι Interactive Brokers είναι για όσους θέλουν σοβαρή δύναμη χωρίς να ξοδέψουν μια περιουσία. Αν ανήκεις σε αυτή την κατηγορία, τότε αξίζει σίγουρα να τη δοκιμάσεις. Και αν θέλεις να τη δοκιμάσεις, μπορείς να πατήσεις το link στην περιγραφή. Γράψε μου στα σχόλια για ποια πλατφόρμα θα ήθελες να μιλήσουμε σε επόμενο review. Αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε ένα like και εγγραφή στο κανάλι για περισσότερα. Τα λέμε στο επόμενο.